Καλησπέρα σας. Είδα έναν ΠΑΟΚ με τεράστιο πρόβλημα στο κέντρο, με τους Αυστριακούς να φτάνουν εύκολα στην περιοχή. Από εκεί και πέρα όμως να είναι τσαπατσουλίδες στη τελική προσπάθεια. Μου άρεσε πάρα πολύ ο κεντρικός στόπερ. Ενώ είχε κάρτα, όλοι έλεγαν να βγει αλλαγή. Εγώ έλεγα ότι πρέπει να μείνει, γιατί άμα τον κάνει αλλαγή θα καταρρεύσει η άμυνα της Βόλσμπουργκερ. Κάποια στιγμή είχαν και τα τρία στόπερ της Αυστριακής ομάδας και την κάρτα για 18 λεπτά μέχρι τη λήξη του αγώνα. Δεν είδα καμιά ατομική ενέργεια να πάρουν τη δεύτερη κίτρινη από κάποιον παίχτη της Αυστριακής ομάδας. Τώρα πάμε στον ΠΑΟΚ. MVP για τον ΠΑΟΚ ήταν ο Παυλέγκα πρώτος και ο Κένι δεύτερος, οι οποίοι κράτησαν τον ΠΑΟΚ μέσα στο παιχνίδι με τις αποκρούσεις τους. Ειδικά ο Παυλέγκα ήταν εκεί που έπρεπε για να σταματήσει την επίθεση των Αυστριακών. Τσάλοφ έκανε κοντρόλ 1 χιλιόμετρο και δεν μπορούσε να αλλάξει πάσα στα 2 μέτρα. Κακώς το κράτησε μέχρι το 90. Ο πιτσιρικάς που πέρασε έδειξε τσαμπουκά και έκλεψε την μπάλα στα τελευταία λεπτά, η οποία έφτασε στον Καμαρά με τον όρο τελευταίο να κάνει ένα εξαιρετικό τελείωμα και να δίνει την πρόκληση στον ΠΑΟΚ. Τώρα πάμε στο μάτι του Παναθηναϊκού. Καθώς ο Βιτορία μεταμορφώθηκε σε κάτι Αλμέιδα της δεύτερης σεζόν στην ΑΕΚ μαζί με το Όλιτερ Ζή. Η Σαχτάρ έμεινε με 10 παίχτες στο τελευταίο δεκάλεπτο, έπρεπε να βάλει δεύτερο φόρ και να πιέσει το μάτς και να μην το πάει συντηρητικά, καθώς η Σαχτάρ έχει την ποιότητα με μια φάση να σου κάνει γκολ. Εγώ πιστεύω ότι έπρεπε να πιέσει και τώρα πάμε στα πέναλτι. Βρε άνθρωπέ μου, τι είδες και έβαλε στο Σιώβι να βαρέσει πέναλτι? Ούτε ο ίδιος ο Στρόπης δεν βάζει τον εαυτό του να βαρέσει πέναλτι. Για την ΑΕΚ δεν έχω να πω κάτι, γιατί δεν είδα κανένα κομμάτι του αγώνα. Αλλά γενικά θα πω ότι η ΑΕΚ θέλει ένα στο κέντρο βάσει του προηγούμενου μάτς που είδα ότι έχει τρομερό πρόβλημα. Ευχαριστώ πολύ, καλή σας συνέχεια.